Μην κοπιάζεις άσκοπα. Ο Αββάς Αρσένιος διηγούνταν τα εξής. Καθώς ήμουν στο κελί μου, άκουσα φωνή που έλεγε «Έλα, θα σου δείξω τα έργα των ανθρώπων πώς είναι. Γιατί αν και πράγματι κοπιάζουν οι περισσότεροι άνθρωποι, αυτό δεν σημαίνει ότι τα έργα τους είναι πάντα καλά και αρεστά στο Θεό». Με έφερε σε κάποιον τόπο και μου έδειξε έναν αιθίο που ανακόβει ξύλα και να κάνει από αυτά ένα μεγάλο φορτίο που προσπαθούσε να το φορτωθεί, αλλά δεν μπορούσε. Και αντί να αφαιρέσει ξύλα από αυτό, έκοβε κι άλλα και τα στίβαζε στο φορτίο. Αυτό το έκανε για πολλή ώρα και το μόνο που έκανε ήταν να μαζεύει όλο και περισσότερα ξύλα, τα οποία και δεν μπορούσε να μεταφέρει ούτε λίγο. Άρα μάταιος κόπος. Προχώρησε λίγο παραπέρα. Μου έδειξε έναν άνθρωπο να στέκεται πάνω σε λάκκο, να βγάζει νερό από αυτόν και να το ρίχνει σε μια δεξαμενή που ήταν όλο τρύπες και έπεφτε το ίδιο νερό πάλι στο λάκκο. Κι αυτός μάταιος κόπος. Ξανά μου λέει «Έλα, θα σου δείξω άλλο». Και μου έδειξε ένα ναό και δύο άνδρες καθισμένους σε άλογα που κρατούσαν οι δυο τους ένα ξύλο σε πλάγια θέση, ο ένας δίπλα στον άλλον. Ήθελαν να περάσουν από την πόρτα, αλλά δεν μπορούσαν, γιατί το ξύλο ήταν πλαγιαστό και δεν χωρούσε να περάσει από την πόρτα έτσι. Κανένας από τους δύο δεν έπαιρνε την ταπεινή θέση να πάει πιο πίσω από τον άλλον, ώστε να μεταφέρουν το ξύλο κρατώντας το προς την ευθεία που πήγαιναν, και γι' αυτό έμειναν έξω από την πόρτα. Τότε η φωνή μου εξήγησε «Αυτοί είναι εκείνοι που πιστεύουν και θέλουν να λένε ότι αγωνίζονται, αλλά το κάνουν με υπερηφάνεια και δεν ταπεινώνονται να διορθώσουν τον εαυτό τους και να βαδίσουν την ταπεινή οδό του Χριστού. Γι' αυτό και μένουν έξω από τη Βασιλεία του Θεού. Εκείνος που κόβει τα ξύλα είναι ο άνθρωπος ο πεσμένος σε πολλές αμαρτίες και αντί να μετανοήσει για να μπορέσει να κάνει το φορτίο και το βάρος που έχει να σηκώσει η ψυχή του ελαφρύ, βάζει κι άλλες πάνω στις αμαρτίες του. Τέλος, εκείνος που τραβά το νερό είναι ο άνθρωπος που μεν κάνει καλά έργα, αλλά επειδή σε αυτά έχει αναμίξει κάποιον όχι καλό σκοπό, έχασε εξαιτίας αυτού και τα καλά έργα και την αμοιβή του από το Θεό. Κάθε άνθρωπος λοιπόν πρέπει να είναι προσεκτικός στα έργα του για να μην κοπιάσει άδικα, αλλά να λάβει την αμοιβή των κόπων και του αγώνα του από το Θεό. Γιατί μόνο όσοι αγωνίζονται σωστά θα ανταμοιφθούν.